έχουμε αφιερώσει μελέτη πάνω στους φόβους, εκπληρώνοντας έτσι από δική μου μέρος τη χαρά να μιλήσω για θέματα που είναι μέσα στο βιβλίο μου, στα έργα μου, με αποτέλεσμα να ικανοποιήσω και εγώ ανθρώπους που είτε για λόγους οικονομικούς δεν μπορούν να πάρουν το βιβλίο, είτε βρίσκονται μακριά, είτε όπως λένε και πολλοί, αχ, διαβάσετε εσύ, να μην κουράζομαι εγώ. Γίνεται και αυτό. Και μιλάμε για τους φόβους. Τώρα θα μιλήσουμε για τις τάξεις των φόβων, για διαφορετικούς φόβους. Και πάντοτε θυμόμαστε ότι δεν πλησιάζουμε τους φόβους και τα εσωτερικά μας με μαγιά, με τσαμπουκά, με οξύτητες και τέτοια θυμοειδή καταστάσεις, ούτε κάνουμε πανικό. Δεν πλησιάζεται ο φόβος με φόβο. Ο ίδιος ο φόβος δεν θέλει φόβους, αγάπη θέλει. Για να σε πλησιάσει, για να σου καταθέσει τον εαυτό του. Δεν πλησιάζεται ο κακός σας εαυτός με θυμούς, ούτε με θρησκομανίες, ούτε με θρησκοληψίες και ούτε με ψυχαναλύσεις οι οποίες σε βάζουν μέσα στον εαυτό σου πριν σου δώσουν όπλα προστασίας. Δεν φαντάζομαι να ελευθερωθεί κάποιος άνθρωπος και να μπει στη ατμόσφαιρα ελευθερίας εσωτερικής, διανοητικής και μη ξέροντας να διαχειριστεί τον εαυτό του, θα μοιάζει σαν εκείνους τους Ιουδαίους που τους πήρε ο Μωυσής και τους έβγαλε ελεύθερους και δεν ξέρανε ούτε να ζήσουν σαν ελεύθεροι, ούτε να πεθάνουν σαν ελεύθεροι άνθρωποι. Και του λέγανε, τι έκανες, μας έβγαλες ελεύθερους από την Αίγυπτο. Δηλαδή η Αίγυπτος είναι σύμβολο του μικρού εαυτούς μας, του πτωτικού ανθρώπου. Μας έβγαλες και εκεί είχαμε σκόρδα, εχμάλωτη, αλλά είχαμε σκόρδα, είχαμε κρεμμύδια, δηλαδή τα χαμίζελα της ανθρώπινης ύπαρξης και δεν προτιμούσαν να πεθάνουν ευλογημένοι και ελεύθεροι. Δεν προτιμούσαν να ζήσουν, δεν ξέρανε. Και ο Μωυσής γύρισε στο Θεό τρομαγμένος, απορριμμένος, πονεμένος και λέει στο Θεό, εγώ τους ελευθερώσω, αλλά αυτοί δεν ξέρουν να ζήσουν. Κάτι πρέπει να γίνει. Ο Μωυσής είναι ο εσωτερικός μας νομοθέτης. Μέσα ο εσωτερικός μας παιδαγωγός που μας οδηγεί προς την ένθεη αγάπη της ψυχής μας, παιδιά. Θα έρθει στιγμή που θα πρέπει να μελετήσουμε και να μιλήσουμε για όποιον ενδιαφέρεται και να διαβάσετε για όποιον ενδιαφέρεται πώς θα έρθει η στιγμή να νομοθετήσετε εσείς σαν άλλος Μωυσής την πίστη σας, τα ιδεώδη σας, την μόρφωσή σας, τον χαρακτήρα σας, το είναι σας. Γιατί αν δεν νομοθετήσετε εσείς κατά ελευθερία εσάς, θα είστε νομοθετημένοι από τη βιολογία σας, από το περιβάλλον που γεννηθήκατε, από το περιβάλλον που διδαχτήκατε, είτε καλό είτε όχι, είτε ωφελημένοι είτε όχι. Θα είναι άλλος ο εσωτερικός νομοθέτης που νομοθέτησε, θα είναι άλλος ο Μωυσής που νομοθέτησε τον δικό σας λάτρη της δικής σας ψυχής. Οι τάξεις των φόβων είναι πολλές. Στο βιβλίο θα σας διαβάσω μέρος από αυτές. Το πρώτο που διαλέγω από όλες τις τάξεις είναι να γράψω και να σας μιλήσω για τους ψυχικούς φόβους. Ψυχική φόβη. Φόβοι ψυχικοί. Στην περίπτωση που οι φόβοι γίνουν ψυχικοί, όλος ο άνθρωπος κυριαρχείται από πονηρές οντότητες. Στην περίπτωση που οι φόβοι σας γίνουν ψυχικοί, ο άνθρωπος κυριαρχείται από πονηρές οντότητες. Οι ψυχικοί φόβοι μέσα στον κάθε άνθρωπο λειτουργούν σαν ισχυρές δυνάμεις που επιδρούν ποικιλοτρόπως στη ζωή του. Συνήθως καταστρεπτικά λόγω της πνευματικής του ανοριμότητας και εις βάρος του ανθρώπινου ίνετους. Οι ψυχικοί φόβοι είναι μια ύψιστη γνώση της ανθρώπινης φύσης, η οποία δίνεται στους ανθρώπους που βρίσκονται ήδη σε πορεία θεοτικής διαστάσεως. Ήδη βιώνουν μέσα τους την ωριμότητα και την καλλιέργειά τους στην έμθεη αγάπη που είναι απαλλαγμένη από μικρότητες, από κακίες,
από πουστιές, από συμφέροντα και δεν θα χρησιμοποιήσουν αυτή τη γνώση για μικρόψυχους σκοπούς. Ξεκάθαρα αυτά. Γι' αυτό και εγώ σας δίνω αυτή τι σημαίνει ψυχικός φόβος, χωρίς όμως να σας εισαγάγω στην δύναμη της υψηλής γνώσης. Θέλω να γνωρίζουν όσοι με μελετούν, με ακούν, μελετήσουν τους λόγους μου τώρα και στους αιώνες μπροστά, ότι γνωρίζω αυτά που σας λέω, όχι εξιδίας πείρας δικής μου, ούτε από μία ποιητική διάβια, αλλά από εσωτερικό φωτισμό, από εσωτερική κάθαρση, από πόνο ιερό. Η ψυχική φόβη είναι ολοκληρωμένα εσωτερικά πρότυπα μέσα σας και συλλαμβάνουν μεγάλους θρόνους στην πόλη της ανθρώπινης ψυχής και εναρμονίζονται με άσαρκες οντότητες κατώτερης υποστάσεως, ταυτίζοντας την ανθρώπινη ύπαρξη μαζί τους και παρέχουν εξουσία στην υπαρξιακή φλόγα της ψυχής, στα πονηρά όντα, στον κακό εσωτερικό σας εαυτό, στον άρρωστο νου σας, στον ανάπηρο χαρακτήρα σας, και ο άνθρωπος βρίσκεται απογοητευμένος και ζει μακριά από τη θεϊκή του φύση, τραγικός, εχμάλωτος και περισσότερο από πτωτικός. Εχθρός ο ίδιος ο άνθρωπος, του ίδιου του εαυτού. Λόγω της περιορισμένης γνώσης των περισσότερων ανθρώπων σχετικά με τους φόβους τους και τις πηγές από τις οποίες προέρχονται οι φόβοι, που με ποικίλους τρόπους εργάζονται μέσα στις ανθρώπινες δικές σας δυνάμεις, άρα σε όλο τον κύκλο της ζωής του ανθρώπου, θα μιλάω πάντοτε λίγο πιο χαμηλά και θα δίνω πιο χαμηλά νοήματα, ώστε να αποκομίσουν κέρδος και όφελος ακόμα και εκείνοι οι άνθρωποι που θα με ακούσουν, που θα διαβάσουν, που θα τύχει να συζητήσουν, αλλά δεν εργάζονται τίποτα για τον εαυτό τους και δεν τους ενδιαφέρει καθόλου η τελειότητά τους, δεν τους ενδιαφέρει καθόλου ούτε η ένθεη αρετή, ούτε ο Χριστός, ούτε τον ανακαλός άνθρωπος. Εργάζομαι μέσα από αυτό το κείμενο και ο πιο απλός άνθρωπος, ακόμα και ο εχθρός του εαυτού του, να ωφεληθεί. Στους περισσότερους ανθρώπους αρκεί μία σύντομη ματιά μέσα στον εαυτό τους, μέσα στο νου τους, μέσα στους λόγους τους, για να διαπιστώσουν πως μέσα τους ζουν, βιώνουν, βρίσκονται στρατιές φόβων, άλλοτε φανεροί, άλλοτε κρυφοί. Και όλοι αυτοί οι φόβοι τρέφονται από τη ζωτική δύναμη της δικής τους ψυχής, απομυζώντας την ψυχή τους, την ύπαρξή τους, το νευρολογικό του σύστημα. Θα ταραχτούν τα νεύρα σου άμα ζεις μέσα σε ψυχικούς φόβους. Θα πάθεις σχιζοφρένεια. Θα πάθεις δαιμονισμό και θα τον ονομάζεις ιατρικά. Έτσι. Αποφεύγω εσύ και εμένα τίτλος, γιατί δεν θέλω να τρομάξω. Θα νομίζετε, λέει, έχει βλακώδη νου. Ξέρετε τι είναι αυτά? Λοιπόν, όταν οι φόβοι γίνουν ψυχικοί, αυτοί οι φόβοι γίνονται ολόκληρα πρότυπα μέσα σας, ολόκληρες οντότητες. Και τι γίνεται εκεί? Σου ρουφάνε το αίμα της ψυχής. Είναι σαν να έχουν βάλει καλαμάκια τα πονηρά πνεύματα, και ενώ εσύ ζεις, τι είσαι εσύ? Ένα δέντρο που παράγει ενέργεια για εκείνα τα... Ενώ ο Άγιος, λέω ένας Άγιος, δεν παράγει ενέργεια για εκείνα τα πλάσματα. Παράγει ενέργεια για τα ανώτερα πνεύματα, για τις ανώτερες υποστάσεις. Αλλά οι ανώτερες υποστάσεις δεν έχουν ανάγκη τη δική μου ενέργεια και του Αγίου την ενέργεια. Λαμβάνει και εκφράζει. Ελεύθερα, δωρεά παίρνει, δωρεάν δίνει. Ο άλλος είναι αιχμάλωτος. Πολύ σοβαρό. Υπάρχουν φόβοι μέσα στον άνθρωπο που είναι πραγματικοί.
Υπάρχουν φόβοι μέσα σε εσάς τους ανθρώπους και σε εμάς, οι οποίοι είναι υποθετικοί, φόβοι φανταστικοί. Οι φόβοι φανταστικοί είναι οι φόβοι που λειτουργούν μέσα στους νόμους των πιθανοτήτων. Οι φανταστικοί φόβοι. Μπορεί να γίνει αυτό και τι θα πάθω και αν αύριο αρρωστήσω και πω και αν αύριο... Φαντάσου αυτό να γίνει οντότητα μέσα σου, τι έχεις πάθει, Θεέ μου. Και αν αύριο δεν με θέλει η κοπέλα μου και μπορεί να άρεσε σε κάποιον άλλον. Πω και αν αύριο το παιδί μου με απαξιώσει, να σε χαμένε πατέρα η μάνα. Και αν, όχι αν, έχει γίνει ζωντανό πράγμα μέσα σου που σε κατασπαράζει. Υπάρχουν λοιπόν φόβοι οι οποίοι είναι πραγματικοί. Θα μιλήσουμε, ο επόμενος φόβος θα είναι ο πραγματικός φόβος. Υπάρχουν φόβοι οι οποίοι είναι υποθετικοί και φόβοι τελείως φανταστικοί. Αλλά όπως έλεγε κάποιος σε ένα ψυχίατρό του, γιατρέ, είμαι αρκούδα. Εντάξει, λέει ο γιατρός, έξυπνος και μαθημένος για τον πτωτικό άνθρωπο. Του λέει να το δούμε, αφού αναγνωρίζεις τι είσαι, δεν είσαι για μένα άρρωστος. Αφού αναγνωρίζεις τι είσαι αρκούδα, αλλά αναγνωρίζεις μια ταυτότητα. Να σου πω, του λέει, η αρκούδα αυτό τι είναι? Λέει, η τηλεόραση. Η αρκούδα ξέρει την τηλεόραση? Όχι κύριε, λέει ο ασθενής. Λέει, αυτό εκεί τι είναι? Το γραφείο μου. Το γραφείο σας. Ναι, τώρα του λέει, η αρκούδα ξέρει ότι εγώ έχω γραφείο? Όχι. Εγώ ποιος είμαι? Ο γιατρός τάδε, αφού ήξερε. Ναι, ξέρει τώρα η αρκούδα το όνομά μου, την ταυτότητά μου, δεν ξέρει και την ιδιότητά μου? Όχι, λέει, σίγουρα δεν ξέρει η αρκούδα. Ρε άνθρωπε, του λέει, κάποια σύγχυση υπάρχει, δεν μπορεί να είσαι αρκούδα. Είσαι άνθρωπος που νομίζει ότι είσαι αρκούδα. Εσύ, του λέει, καλά λες, υποθετικός φόβος, φανταστικός. Δεν είμαι αρκούδα, δόξα τω Θεώ, τον αγκαλιάζει, τον φυλάει. Φτάνει στην πόρτα, σταματάει και τον κοιτάει το γιατρό και λέει, γιατρέ, ευχαριστώ που με γιατρεύσες. Να σε ρωτήσω, εκεί έξω η κοινότητα γνωρίζει ότι εγώ δεν είμαι αρκούδα? Γιατί αν εσύ ξέρεις ότι δεν είσαι αρκούδα, αλλά όλο το περιβάλλον σου αν σε αναγνωρίζει για αρκούδα, ματέως θα τους πεις για το Θεό και για τον άνθρωπο. Οι πηγές των φόβων, των ψυχικών, των υποθετικών, των φανταστικών, οι ψυχικοί φόβοι. Γιατί τους ίδιους φόβους θα τους βρούμε σε άλλο επίπεδο, σε διανοητικούς φόβους. Θα τους βρούμε σε συναισθηματικούς φόβους. Θα τους βρούμε. Αλλά οι ψυχικοί είναι οι ολοκληρωμένες οντότητες μέσα σου. Λοιπόν, οι πηγές των φόβων ποικίλουν. Όλοι όμως οι φόβοι μέσα τους έχουν λόγους, έχουν λόγια. Έχουν λόγους, είναι βιβλία που γράφουν, είναι βίντεο που γράφουν, είναι ταινίες που γράφουν, είναι δάσκαλοι που σας είπαν, είναι ενστερνήσεις, είναι ενάγκες σας που μπήκαν μέσα σας, είναι τα λογάκια σας που βγήκαν απρόσεχτα και χτίσανε εσάς. Με αποτέλεσμα, αφού είναι λόγοι, αφού είναι βιβλία, αφού είναι λόγοι, αφού είναι στίχοι, αφού είναι μουσική μέσα σας. Τώρα κοιτάξτε τι θα γίνει. Το αποτέλεσμα, αφού είναι λόγος, φτάνει μέσα στα κατάβαθα της ύπαρξής σου μέχρι το θεϊκό σπέρμα που κουβαλάς. Που σου δωρήθηκε. Μέσα στην ύπαρξή σου μπορούν αυτοί οι φόβοι να φτάσουν στην αρχή της σύστασής σου και να έχουν μέσα σου τους κληρονομικούς φόβους, τους γενετικούς φόβους και να γίνει εκεί μέσα όχι κολαστήριο με κολλασμένες υποστάσεις. Ο τρόπος που ο κάθε φόβος κινείται μέσα στις ανθρώπινες δυνάμεις καθορίζεται από την πηγή που προέρχεται ο φόβος και από την στάση του ανθρώπου απέναντι στους φόβους του. Δηλαδή, πόση ζημιά ή πόσο όφελος θα κάνουν αυτοί οι φόβοι άνθρωποι μέσα σας, οι φόβοι οντότητες μέσα σας, οι φόβοι μέσα σας ψυχικοί, καθορίζεται από τις πηγές που προέρχεται
Δηλαδή είναι άλλο να προέρχεται από την αγωνία του φαγητού, άλλο να προέρχεται από την αγωνία του να πετύχω, άλλο ο Κύριος παίρνει αν είναι θεολογικός φόβος και συναισθηματικός φόβος, και άλλο αν προέρχεται από άλλες πηγές πονηρές και άλλο και άλλο και άλλο. Ναι, αλλά και η στάση που παίρνεις απέναντι σε αυτούς τους φόβους, ο τρόπος που τους διαχειρίζεσαι, που τους ακούς. Θα μιλήσουμε τώρα για τον φόβο και για σένα. Μια συνάντηση με τους φόβους. Αυτό.